louisbar.gr σας παρουσιάζει τις νέες ανοιξιάτικες τσάντες από τη σειρά Modissimo και τη σειρά Privata. Ας δούμε την τελευταία λέξη της μόδας με τα ξύλινα χερούλια, σε ωραία χρώματα με συνδυασμό προκό. Θα δούμε το εσωτερικό της. Στο εσωτερικό της βλέπουμε μια ωραία μεγάλη βαθιά θήκη για πολλά αντικείμενα, μια ξεχωριστή θήκη με φερμουάρ, μια θήκη για το κινητό μας και μια για μικρά αντικείμενα. Επίσης διαθέτει και μια εξωτερική θήκη με φερμουάρ. Χερούλι για να κρατάμε στον ώμο, αλλά και στα χέρια. Επισκεφτείτε το louisbar.gr για περισσότερα σχέδια και χρώματα στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα. louisbar.gr, βαλίτσα, τσάντα, πορτοφόλι.